Γεια σας και καλωσορίσατε και αυτή τη βδομάδα. Στο σημερινό μάθημα θα απαντήσουμε μία ερώτηση από τον μαθητή μας Άντριου. Ο Άντριου μας ρώτησε πώς να χρησιμοποιεί τη λέξη βιαστικός. Η λέξη αυτή έχει τρεις διαφορετικές έννοιες. Πάμε λοιπόν να εξηγήσουμε το επίθετο αυτό. Η βασική χρήση του επιθέτου αυτού έχει να κάνει με τον χρόνο. Όταν λοιπόν κάποιος πιέζεται επειδή δεν έχει χρόνο, τότε είναι βιαστικός. Ας δώσουμε ένα παράδειγμα. Ας πούμε ότι ο αδερφός σας έρχεται στο σπίτι σας και του λέτε «Κάτσε να πιούμε καφέ». Τότε αυτός σας λέει «Μπα, δεν μπορώ, είμαι βιαστικός. Πρέπει να είμαι σε μισή ώρα πίσω στη δουλειά». Αυτή λοιπόν είναι η βασική έννοια της λέξης αυτής. Επίσης μπορείτε να πείτε σε κάποιον «Μην παίρνεις βιαστικές αποφάσεις». Δηλαδή να σκέφτεσαι πρώτα καλά και μετά να αποφασίζεις για να μην κάνεις κάποιο λάθος σε αυτό που θα αποφασίσεις. Ακόμη μία έκφραση είναι «Μην κάνεις βιαστικές κινήσεις γιατί θα κάνεις κάποιο λάθος». Τέλος, όταν ο χρόνος πιέζει και πρέπει σε σύντομο χρονικό διάστημα να κάνετε κάτι, είναι δηλαδή κάτι επίγον, τότε μπορείτε να πείτε ότι η υπόθεση είναι πολύ βιαστική και δεν παίρνει αναβολή. Είναι δηλαδή μία επίγουσα υπόθεση. Αυτά είχαμε για σήμερα. Μην ξεχνάτε να μας στέλνετε τις δικές σας ερωτήσεις και να είστε σίγουροι ότι εμείς θα σας απαντάμε σε κάθε σας ερώτηση με ένα βίντεο μάθημα. Ελπίζω να βοηθήσει αυτό το μάθημα τόσο τον Άντριου όσο και όλους εσάς και να μάθατε κάτι ακόμη στα ελληνικά. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας και καλή εβδομάδα. Θα τα πούμε σύντομα.